σήμερα αποφάσισα εγώ να σας μιλήσω και του νησιού μας τα στραβά λίγο να μαρτυρήσω. Ο λόγος μου θα είναι ευθύς. Λόγια δεν μας λέω. Σ' όποιον αρέσει, μπράβο μου, τους άλλους χαιρετώ. Ξέρω, κάποιοι θα πληγωθούν με λόγια που θα ακούσουν. Μα με χειρότερα μπορεί άλλοι να τους ελούσουν. Όταν τελειώσω, όλοι σας θα φύγετε με σκέψεις. Μα για τη μουτσουνάρα μου θα πείτε καλές λέξεις. Με το νερό του τόπου μας μόνο θα ασχοληθώ. Όπως πάει με τον καιρό θα το έχουμε λειψό. Όταν αρχίζει η σεζόν και φτάνουν οι τουρίστες, πυρμάνοι μας ευγάζουνε για του νερού τους χρήστες. Να κλείνετε τις βρύσες σας, νερό να μην σκορπάτε. Αυλές, μα και τα μάξια σας, να μην τα λαντουράτε. Με δάκρυα τους μπαξέδες σας, πράσινους να κρατάτε. Ξένων με υποβλήγιο, ποτέ να μην κερνάτε. Με κουβαδάκια από τα παιδιά που παίζουν στην άμμο. Από τις στέρνες σας νερό να βγάζετε για μπάνιο. Σαν γάτι εσείς να γλύφεστε με τα μακριά μουστάκια. Ο ένας με τον άλλον αγάπες και χαϊδάκια. Να μην πλενόσαστε. Με ποτηράκι του λικέρ να πίνετε νεράκι. Στριγκ όλοι να φορέσετε, που είναι μικρό βρακάκι, γιατί τα άλλα έχουν πολύ νερό για να πληθούν. Το καζανάκι θα τραβά, αφού αποδεύουν δύο. Και με θάλασσα θα λειτουργεί το κάθε μαγειρίο. Αυτά είναι μερικά που περιγράφει η λίστα. Και έτσι στο τσιρίγο μας θα έχουμε τουρίστα. Γιατί οι τουρίστες είναι πολλοί και άπλητοι ανεμείνουν. Ψήλοι, κοργοί, εξαγωγοί από το νησί θα γίνουν. Μα η γιαγιά μου έλεγε νερό το θείο δόντι. Όμως η εγχώριος δικό της το έχει πόρο και λέει πως της ανήκουνε τα νερά μας όλα από χρόνους παλαιότατους. Σε αυτής βγαίνουν το κόμμα. Κι έτσι το κράτος απαιτεί δικό του μερτικό, γιατί θα βάλει φύλακα πόσο νερό θα πιω. Μα λύση δεν είναι αυτή, σκέφτηκε η αρχή μας. Μια μάζοξη αποφάσισε και πήρε την ευχή μας. Βγήκε και ανακοίνωσε πως βρήκε πια την λύση. Νερό θα φέρει στο νησί από την Άγρια Δύση και μέσα θα μας βάλουνε μπόλικη κοκακόλα. Μια πίτσα εγώ παρήγγειλα που πάει και με όλα. Σύμβαση κάνανε καλή με αυτή την εταιρεία που έχει βάλει στόχο της μη λείψει η υδροσία. Έφεραν τρεις δεξαμενές νερό να τις γεμίσουν, μα φίρμα δεν εβάλανε για να τις διαφημίσουν και όλοι τους περίμεναν να βρέξει να γιονίσει. Τα τρία τα τεπόζιτα νερό για να γιονίσει. Και έβρεξε και άστραψε και έριξε χαλαζές. Τρέχανε και αφρίζανε όλες οι λαγκαδές. Νερό στις δεξαμενές δεν μπήκε μια σταγόνα. Στη θάλασσα όλο κύλησε και τόπε και μια γοργόνα. Ήρθαν και οι δήμονες το πρόβλημα να δούνε και απ' την άλλη την βροχή νερά να μην χαθούνε. Κάποιος φταίει για αυτό, κάνανε τη σκέψη, πως η αντιπολίτευση κάπου τους έχει μπλέξει. Τα μίλησαν, συμφώνησαν, τα βρήκαν μεταξύ τους και στο γνωστό το στέκι τους ήπιανε το κρασί τους. Μετά πήγαν για κρασάκι, παρέα όλα. Γεωτρήσεις σκέφτηκαν ευθύς να ξεκινήσουν και το νησί μας με νερό άθωνο να γεμίσουν. Μα κάτι εξεχάσαμε, τα βυσικά πηγάδια.
τις φλέβες τους θα κόψουν και αυτά θα μείνουν άδεια. Πηγάδια πως τα σήμερα είναι φυσικά, μόνο αν γίνουν φράγματα δεν να σωθούν αυτά. Ιδάλλως ξεροπήγαδα αυτά θα καταντήσουν και κάποιοι σκουπιδότοπους ευθύς θα αποκτήσουν. Οι τόποι ευρεθήκαν, μελέτες ξεκινάνε, τα χρήματα υπάρχουν πολύ βαθιά να πάνε. Μα θέλει και λίγο προσοχή, πετρέλαιο μη βρούνε και όλοι επάνω στο νησί εμμύριδες γεννούνε. Εμείς θέλουμε να έχουμε ένα μονάχα εμμύρι, μα αν εχάσει τις εκλογές κλάφτε τον κακομύρι. Το νερό είναι ζωή, χωρίς αυτό δεν ζουν. Γι' αυτό δεν πρέπει άσκοπα εμείς να το πετούμε. Από τα Μαστοριάνικα ήρθε η ιδέα. Ρήμα εγώ την έκανα για να ακουστεί ωραία.